Είναι σίγουρο ότι δεν θα πάψουμε ποτέ να θρηνούμε θύματα από τροχαία ατυχήματα. Το ίδιο σίγουρο όμως είναι ότι πολλά από τα ατυχήματα είναι ανόητα και θα μπορούσαμε να τα είχαμε αποφύγει αν ακολουθούσαμε μερικούς κανόνες οδικής ασφάλειας. Το αυτοκίνητο και η μοτοσυκλέτα μας πρέπει να είναι πάντα σε άριστη κατάσταση. Ιδιαίτερη προσοχή χρειάζεται η κατάσταση και η πίεση των ελαστικών, τα φρένα, τα φώτα, το σύστημα διεύθυνσης και το σύστημα ανάρτησης. Σε καλή κατάσταση πρέπει να είναι πάντα και ο οδηγός. Γι' αυτό δεν πρέπει να οδηγούμε όταν έχουμε πάρει φάρμακα, όταν είμαστε πολύ κουρασμένοι, όταν έχουμε φάει υπερβολικά ή όταν έχουμε πιει έστω και λίγο. Ο καλός οδηγός βάζει μόνος του τα όρια με βάση τη φυσική κατάσταση και τις ικανότητές του, την κατάσταση του οχήματος, του δρόμου και των ειδικών συνθήκων. Και βέβαια δεν κάνει ούτε ένα μέτρο χωρίς ζώνη στο αυτοκίνητο και κράνος στις μοτοσυκλέτες. Ζώνες ασφαλείας όμως πρέπει να φορούν και οι επιβάτες. Και όταν υπάρχουν παιδιά στο αυτοκίνητο, πρέπει να είναι πάντα στο πίσω κάθισμα και δεμένα και ποτέ μα ποτέ στην αγκαλιά της μητέρας τους και εμπρός. Στο δρόμο κινούμεθα πάντα στη δεξιά λωρίδα και δεν εμποδίζουμε τους άλλους που θέλουν να προσπεράσουν. Όταν εμείς θέλουμε να προσπεράσουμε τώρα, βγάζουμε πρώτα το φλας, κοιτάμε μπρος και πίσω αν έρχεται κανείς και θα μας εμποδίσει, εκμεταλλευόμαστε όλη την επιτάχυνση του αυτοκινήτου μας και μετά προσπερνούμε και επιστρέφουμε πάλι στη δεξιά λωρίδα. Ανάλογα με την ταχύτητα που έχουμε, κρατούμε απόσταση ασφαλείας από το προηγούμενο όχημα. Και ποτέ δεν πατούμε τη διπλή διαχωριστική γραμμή. Και όταν είναι ανάγκη να σταματήσουμε πάνω στο δρόμο, προσπαθούμε να βάλουμε το αυτοκίνητο όσο πιο δεξιά γίνεται, ανάβουμε τα αλάρμ και παίρνουμε το τρίγωνο και το τοποθετούμε πολύ πριν από το σημείο που βρισκόμαστε για να μην πέσει πάνω μας κάποιος άλλος. Αν σεβαστούμε αυτούς τους απλούς κανόνες οδικής ασφάλειας, και αν οδηγούμε με το μυαλό μας μόνο σε αυτό που κάνουμε εκείνη τη στιγμή, τότε είναι σίγουρο ότι μπορούμε να αποφύγουμε πολλά από τα ανόητα τροχαία δυστυχήματα. Και αν προσπαθήσουμε όλοι μαζί, στο τέλος κάτι θα καταφέρουμε.